Το 1963, ο Νικόλαος Πλάτων, αναμοχλεύοντας το πάτο ενός χτιστού πηγαδιού στην κάτω Ζάκρο, έφερε στο φως ένα άωτο κονικό κύπελο, γεμάτο με ατόφιο κρητικό χρυσάφι. Ένα κύπελο ξέχυλο από παχές κρεατωμένες κατάμαυρες κρητικές ελιές. Η Σιτία, το ανατολικό άκρο της Κρήτης, σταυροδρόμι θαλάσσιων δρόμων και αρχαίων πολιτισμών, με συνεχή, αδιάκοπη κατοίκηση για περισσότερα από 6.000 χρόνια. Είναι ορεινή περιοχή. Διάσπαρτη σε φαράγγια, σπήλαια, οροπέδια, ρέματα, κοιλάδες και μικρούς κάμπους, ορίζεται από 3 πελάγι που δημιουργούν βραχώδεις ακτές, ακροτήρια και χερσονήσους, μικρούς και μεγάλους κόλπους, μικρά νησιά και αμμώδεις παραλίες με πεντακάθαρα γαλανά νερά. Εδώ η UNESCO πήρε υπό την αιγίδα της αυτόν το φυσικό πλούτο, το γεωπάρκο της Σιτίας, την λιθορική οντότητα, την μοναδικότητα ενός τόπου που αναλύωτος ταξιδεύει αδιάκοπα στο χρόνο. Η σπάνια χλωρίδα και πανίδα, οι κάτοικοι στην πόλη της Σιτίας και στα πανέμορφα χωριά της με την ιστορία και τον πολιτισμό, τα εξαιρετικά αγροτικά και κτηνοτροφικά προϊόντα, τα αλλιεύματα, τις καλλιτεχνικές και λαογραφικές δραστηριότητές τους, τον ήπιο τουρισμό και φυσικά τον αρχαίο ελαιόνα με το ξακουστό έξτρα παρθένο pop ελαιόλαδό του, συνθέτουν το μοναδικό περιβάλλον της Σιτίας. Ο τόπος έχει βαθιές ρίζες. Οι ζωές συναντιούνται κάτω από τα δέντρα, τις ελιές, το μέγα δώρο. Η καλλιέργεια της ελιάς και το θαυματουργό ελαιόλαδο εμφανίζονται πρώτη φορά στην περιοχή της Σιτίας τους προϊστορικούς χρόνους, όπως αποδεικνύουν οι αρχαιολογικές ανασκαφές. Το Μαρτυρά, ένα ακόμη έβριμα με ελιές στο Αρχαιολογικό Μουσείο Σιτίας. Τα φύλλα ελιά σε χρυσό που βρέθηκαν στο Μόχλο. Το αποτύπωμά του σε χρηστικά αντικείμενα και έργα τέχνης. Τα αρχαία ελαιοτριβία στο Ρουσόλακο και τον Παπαδιόκαμπο. Τα πιθάρια, η λίχνη, τα σκεύη μαγειρέματος και φαγητού που ανέδειξαν οι ανασκαφές στους διάσπαρτους στο Δήμο Σιτίας αρχαιολογικούς χώρους. Ω μέγιστε κούρε, σε χαιρετώ. Σε χαιρετώ του Κρόνουγε, κυρίαρχε του κόσμου. Έλα κι αυτή την άνοιξη μαζί μας και χόρευε, χόρευε και δώσε γονιμότητα στη γη, για να είναι πάλι τα πιθάρια μας γεμάτα και τα κοπάδια μας καλόμαλα να βγουνε και τα σπαρτά μας να είναι καρπερά και οι κυψέλες μας γεμάτες μέλι. Χάρη στη γεωγραφική της θέση, από την Ανατολική Κρήτη πέρασαν πολλοί κατακτητές. Όλοι καλλιέργησαν την ελιά. Οι Βυζαντινοί με τα μοναστήρια που ίδρυσαν χρησιμοποίησαν το λάδι στο θρησκευτικό τελετουργικό, στο άναμα των καντιλιών, στα μυστήρια της βάφτισης, του γάμου και του θανάτου. Και ίνος εφραίνει καρδίαν ανθρώπου και η λαρίνε πρόσωπον εν ελαίο και άρτος καρδίαν ανθρώπου στηρίζει. Οι Ενετοί συντηρούσαν μεγάλους ελαιώνες.
το θαύμα της φύσης της Σιτίας αποτυπώνει εξαιρετικά ο μεγάλος ποιητής της, ο Βιτσέντσος Κορνάρος. Τα περιγιάλια ελάμβαση και θάλασσα εκοιμάτω, γλυκοί σκουπώσει στα δέντρα και τα νερά ευρικά του. Εκεί σαν κάμποι και βουνά και δάση και λαγκάδια, χορτάρια, λούλουδα, φυτά και βρύσες και πηγάδια, δέντρα μανθούς και με καρπούς και δροσερά λιβάδια. Ακόμη και την τουρκοκρατία συνεχίζεται η καλλιέργεια και η παραγωγή ελαιολάδου. Τα δέντρα, δυστυχώς, χρησιμοποιούνται κάποιες φορές και σαν τόποι εκτελέσεων. Γράφει ο Νι. Παπαδάκης, ιδρυτής του Ιστορικού Αρχείου Κρήτης. «Εις δύο μεν εις δάσος ελαιοδέντρων, εν το οποίο διακρίνομεν την απεσίαν φουρκολιάν, η ιερεά ελιά. Ιστάμεθα με τα ευλαβίας, αλλά και με τα τίμος τρόμου. Προσπαθούμε να μαντέψουμε τον αριθμό των δυσπιθών υπηκόων, ήτινες από τον άξενον της υψηλής ελαίας κλώνων αφήκαν την τελευταία αυτόν πνοή. Η ελιά που φυτρώνει και δίνει καρπό σε όλα τα εδάφη και όλα τα υψόμετρα και αντέχει σε όλες τις καιρικές συνθήκες, δεν σταμάτησε ποτέ να αποτελεί βασικό αγροτικό προϊόν των κατοίκων της Σιτίας. Ο κόσμος αλλάζει, αλλά οι αξίες παραμένουν σταθερές. Σε όλη αυτή τη διαδρομή εξελίχθηκε ο τρόπος καλλιέργειάς της και η συγκομιδή του ευλογημένου καρπού της. Ένας τρόπος καλλιέργειας που παρέμενε για αιώνες ίδιος, χωρίς λίπανση, με λίγο νερό, χειρονακτική εργασία με εργαλεία πρωτόγωνα. Τα τελευταία χρόνια προσθέθηκαν σύγχρονα εργαλεία, εργοστάσια φυγοκεντρικά, λίπανση και πολύ νερό. Η ελιά και ο καρπός της, δέντρο ιερό ήδη από το μινωικό πολιτισμό, ήταν αδύνατο να μην περάσει στην θρησκεία, την οικονομία, την τέχνη και τον πολιτισμό του τόπου. Έχει αποτυπωθεί στη λογοτεχνία, την λαϊκή ποίηση και το θέατρο, στην ζωγραφική, στην φωτογραφία. Στο διάλο τσελιές μην πας να τσιμαζώνεις. Έλα και έβγαλα δε μας άβγανια πως πας και με ζυγώνεις. Φυσικά, λες και η τάξη του κόσμου φροντίζει, η Σιτία ονομάστηκε πόλη του ελαιολάδου. Με ετήσια παραγωγή χιλιάδων τόνων, την εξαιρετική ποιότητα, το χαρακτηρισμό pop, προϊόν ονομασίας προέλευσης, τα βραβεία στους διεθνείς διαγωνισμούς, τη συσκευασία και την προώθησή του στις διεθνείς αγορές. Το Ανοιχτό Οικομουσείο Σιτίας είναι μια πρόταση πρόσκληση προς τους λάτρεις της εξερεύνησης, της περιπέτειας και του τουρισμού υπαίθρου γενικότερα. Βασίζεται και εστιάζει στη συνεργασία και υποστήριξη της τοπικής κοινωνίας και παράλληλα λειτουργεί ως θεματοφύλακας της ιστορίας, του πολιτισμού και αρρωγός της τοπικής παραγωγής και κάθε ανθρώπινης δραστηριότητας. Το Ανοιχτό Οικομουσείο Σιτίας με τα τοπία, τα επισκέψιμα κτίρια του και τους φιλόξενους ανθρώπους περιμένει να το ανακαλύψουμε.